δεν βλέπω αυτόν εγώ. Δεν φαίνεται κιόλας. Καημένε, βρήκα ψηφιακή με κάμερα. Μπορούμε να τραβήξουμε πλέον. Τραβάς. Περίμενε, τραβάω. Free Pudding Unlimited 2009. Καημένε, τα μιλάς στα αγγλικά, δεν τα αφήνεις να περάσουν έτσι. Καημένε play πατάω τώρα, έτσι. Start. Έγινε. Θα πάρω το Mi 14 να πάρω την γουρούνα να πάω να κυνηγήσω τα αγριογούρουνα. Σε ποια περιοχή? Περιοχή Παρθένου, δάσους Σκαλυφή. Ρε, καλά ρε, είσαι τυφλός. Δεν το βλέπεις, κόκκινο. Κόκκινος. Αλλάζει χρώματα, είναι χρωματογνώμονας. Καλά, τι με λες τώρα, ρε, πράσινο, δεν το βλέπεις. Τυφλός είσαι, ρε. Γαμπάση. Ρε, Μια μπλε φλόγα. Καημένε, τους λύκους, συγγνώμη τον προβάτο. Περίμενα να δω αν εστίασε. Χώσε. Χώσε. Δεν έχω να πω πολλά. Ρίξε ένα βλέμμα άγριο. Πού είναι κοντή ρε παιδιά, είναι και κοντή. Τι βάλω για να κάνω τέτοια. Έτσι. Κάτσε. Έτσι πάει έτσι. Καημένε, δεν κάθεται. Τι να κάτσει καημένε. Είμαστε υπέρβαροι. Τραβάς. Ναι. Ξέρεις. Αν τον πετύχω τον Γεωργιά. Αν τον πετύχω τον Γεωργιά. Αν τον πετύχω τον Γεωργιακόπουλο μπροστά μου. Τι θα γίνει, ξέρεις? Δεν ξέρω κι εγώ τι θα γίνει. Μη βλέμμα ή κάτι να πει για μένα. Την Στελάκι, σκάσε λίγο ρε μαλάκα. Γράφω. Εγώρη, κάνε ένα αποκλειστικό zoom έτσι καθώς κοιτάμε το άπειρο. Πώς αυτό. Κοίτα καημένε το άπειρο. Τραβάει. Μέλισσες 2014, απευθείας από την Κερίθρα. Βρισκόμαστε στο κέντρο της Κυψέλης. Εδώ Αθήνα Κολονάκι. Πάμε πλατεία. Κάτσε να σε κάνω ένα μονόπλανο DJ. Άντε κάναμε ρε, τρελέ. Περίμενε. Βιντεάκι τραβάς. Ναι ρε. Άντε έλα, βάρα. Θα μπεις και στο YouTube. Τώρα βαράει. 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 Έλα, βάρα. Κάτσε μονόπλανο σε Πολλά ρε μόλακο, με κάνεις μονόπλανο. Σαν το 12ο είσαι από εδώ. Πες με καλά τρελέ. Μονόπλανο σε κάνω, δεν κάνω άλλα πλάνα. Τι σημαίνει αυτό? Κάνεις beatbox μαλάκα. Beatbox κάνεις. Αφού κάνει. Ξέρεις πως είναι να χώνεις. Κάνε beatbox Ναι ρε, από σε ξέρω να χώνω σου λέω. Γιατί δεν χώνεις. Γιατί, πώς το λέμε. Ντρέπεσαι. Αυτό. Φωνάξω εδώ πέρα, Άρη, να σε αυτόσω, θα με κυνηγάνε όσο... Βρισκόμαστε Super 3 δράμας. Εδώ με το Λευτέρη. Λευτέρη, Τι να πω ρε. δείξ' τους ρε. Να ρε, οβο. Κάτος. Πιο δυνατά μπορείς. Αν πώς καημένε. Δώσε Αλέξη. Ζέστη, πολύ ζέστη εδώ στην πανέμορφη δράμα. Τι να πω κι εγώ καημένη. Ρε εδώ ρε. Άμα ξανατραβήξεις αλλού εδώ να θα σε κλείσω. Μα την Παναγία και το Θεό θα σε κάνει. Ψυχογιός Μανώλης, μαζί εδώ με το μικρό 2014, όλη η δράμα εδώ. Απευθείας στο ρυθμό. Γρηγόρης κάμεραμαν. Μαζί. Χάρη Κλίν. Σταλόνε και Βαντάμ. Άρχοντας είσαι μικρός. Έλα. Δώσε και στο καν. Μανώλης Μητσιάς, φι τιμή, πόσο είπαμε? Λεάνδρο. Θες να στείλεις πουθενά χαιρετίσματα? Εντάξει, κόψ' το γρήγορα.